Στο κτίριο του εμπορικού πολυκέντρου πρόκειται να μεταφερθεί η δημοτική αστυνομία του Δήμου Εορδέας, προκειμένου να αδειάσουν από τη μία χώρη εντός του Δημαρχείου και από την άλλη να ελεγχθεί καλύτερα το κέντρο της πόλης, οι γύρω δρόμοι με τη συχνή κυκλοφοριακή κίνηση, αλλά και οι πεζόδρομοι. Το έργο της δημοτικής αστυνομίας το τελευταίο διάστημα υποστηρίζεται με δύο μοτοσυκλέτες που ήταν παροπλισμένες και επιδιορθώθηκαν, καθώς επίσης και με ένα όχημα 4x4 για τις περιπτώσεις των μετακινήσεων τόσο εντός πόλης όσο και στις κοινότητες του Δήμου Εορδέας. Οι 9 υπηρετούντες δημοτικοί αστυνομικοί δεν επαρκούν ώστε να καλύψουν τις ανάγκες και θα πρέπει να γίνουν προσλήψεις, υπογραμμίζει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος Δημήτρης Ορφανίδης, αναμένοντας τον ανάλογο διαγωνισμό που προαναγγείλθηκε από την κυβέρνηση. Ναι, μεταφέρεται στο πολύκεντρο, στο εμπορικό μας πολύκεντρο, αποσυφορείται το Δημαρχείο από ένα μεγάλο χώρο αρκετά, το οποίο θα αξιοποιήσουμε. Πιστεύουμε μέσα σε 15 μέρες να έχει τοποθετηθεί εκεί η δημοτική αστυνομία, έτσι ώστε να ελεγχθεί καλύτερα και το κέντρο, να έχει άμεση προσβασιμότητα στους πεζοδρόμους, στις θέσεις πρωτοεκφόρτωσης και βασικά σε όλο το κέντρο για να λειτουργήσει καλύτερα. Έχουμε αξιοποιήσει τα δύο μηχανάκια τα οποία ήταν παρατημένα και ήδη λειτουργούν εδώ και αρκετό καιρό μαζί με ένα 4x4 που εξοπλιστήκαμε. Ευελπιστούμε σε μια καλύτερη λειτουργία. Και από εκεί και πέρα περιμένουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα να γίνουν προσλήψεις, γιατί η δημοτική μας αστυνομία λειτουργεί με 9 άτομα και καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια τρομακτική δυσκολία στο να ανταπεξέλθει στις μεγάλες πλέον απαιτήσεις που έχει και η πόλη μας γενικότερα, αλλά και οι δημοτικές μας κοινότητες. Πρέπει να καλύψουμε τεράστιες αποστάσεις από τη Βλάστη μέχρι τους πύργους, σε καταγγελίες, στις κοινότητες, μέσα στην πόλη. Δίνουμε τον αγώνα μας, αλλά πάρα πολύ δύσκολα. Μπορεί ο πολίτης να επισκέπτει το γραφείο εκεί, θα μπορεί να κάνει από κοντά τις καταγγελίες του, οτιδήποτε ερωτήσεις έχει. Ναι, θα έχει μια πιο άμεση προσβασιμότητα στο κέντρο, θέλω να πιστεύω. Πιο άμεση από ό,τι στο Δημαρχείο. Θα λειτουργεί κανονικά το γραφείο, θα έχει όλο τον εξοπλισμό στο κανονικό ωράριο του πρωί ή απόγευμα. Και ευελπιστούμε έστω με το υπάρχει δυναμικό το οποίο αξιοποιείται πάρα αυτά και κάνουμε και μεγάλη προσπάθεια όλα τα παιδιά να μπορέσουμε να προσφέρουμε με αυτές τις συνθήκες ό,τι το καλύτερο μπορούμε.